Γι' αυτό έχουμε ζητήσει να, από όλους τους λειτουργούς και όλους όσους έχουν την ευθύνη για να τηρήσουν το υγειονομικό πρωτόκολλο, να το τηρούν με ευλάβεια, θα έλεγα. Και γι' αυτό το λόγο, αλλεπάλληλες φορές έχω ζητήσει και από την Διεύθυνση της Δημόσιας Υγείας, αλλά και από την Ανεξάρτητη Αρχή, να κάνουν τους ανάλογους ελέγχους. Τελευταία είχαμε ένα ατύχημα, θα έλεγα, το οποίο προκάλεσε μια αντισυντοτή αντίδραση μετάδοση του κορονοϊού, και μέχρι τώρα, αν θυμάμαι καλά, έχουμε γύρω στους 10 θανάτους. Φυσικά, από ό,τι γνωρίζω, από τους 10 οι 7 ήταν ανεμβολίες. Ζήτησα πάλι και πάλι να ξαναπάνε και να επιτηρήσουν, εάν πράγματι τηρείται το γενικό πρωτόκολλο, και να αυστηροποιήσουν το σύστημα όσο είναι δυνατόν για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε αυτά τα ευαίσθητα ιδρύματα. Αυτοί οι 10 θάνατοι είναι σε μία δομή, κύριε Βουνόνο? Σε μία δομή αυτή. Σε μία δομή, και είναι θάνατοι από κορονοϊό, έτσι? Οι περισσότεροι, στην πλειονότητά τους. Διότι μην ξεχνάτε ότι είναι μεγάλες ηλικίες που υπήρχαν και άλλα νοσήματα τα οποία είναι συνοδά. Η εργατική είναι από κορονοϊό, δηλαδή? Στην πλειοψηφία τους τα 10 άτομα. Οι εργαζόμενοι ήταν όλοι εμβολιασμένοι? Οι εργαζόμενοι αυτοί, τουλάχιστον από τους ελέγχους που έχουν κάνει, ήταν εμβολιασμένοι. Αυτούς που έχουν δηλαδή δηλωθεί στο εργάνι και όσοι τέλος πάντων έχουν τις καταστάσεις, ήταν εμβολιασμένοι. Όσοι δεν ήταν, έχουν τεθεί φυσικά σε αναστολή. Ή από 16 Αυγούστου το σχετικό. Η απόφαση κυβέρνηση όσον αφορά του τρόφιμου στα ιδρύματα, γιατί κατά τα ψέματα, όπω είπατε και στην αρχή, είναι αρκετά άτομα με πολλά προβλήματα υγεία και μια μετάδοση κορονοϊού είναι θανατηφόρο. Κοιτάξτε, αυτά είναι αντικείμενο, θα έλεγα, μελέτη και ανάλογα με την εμπειρία και βλέποντα το πώ λειτουργεί το κάθε ίδρυμα, μπορεί να υπάρξουν βελτιώσει. Περιθώρια βελτιώσεων υπάρχουν. Σίγουρα εκείνο που πρέπει να γίνει είναι να αυστηροποιηθεί όσο το δυνατόν το σύστημα και να υπάρχει μια κατάλληλη επιτήρηση ώστε να μην υπάρχουν τέτοια υγειονομικά ατυχήματα.